Στην καρδιά της παλιάς πόλης του Σάλτσμπουργκ, εκεί όπου η ιστορία συναντά την πνευματικότητα και την τέχνη, δεσπόζει ο Καθεδρικός Ναός του Σάλτσμπουργκ. Είναι ο ρωμαιοκαθολικός Καθεδρικός Ναός της πόλης. Ένα μνημείο που αντιπροσωπεύει αιώνες ευρωπαϊκής, θρησκευτικής και πολιτισμικής παράδοσης. Η ιστορία του τόπου ξεκινά ήδη από τον 8ο αιώνα, όταν πάνω στα ερείπια μιας ρωμαϊκής πόλης ανεγέρθηκε η πρώτη εκκλησία. Από τότε, ο ναός γνώρισε πολλαπλές καταστροφές και μεταμορφώσεις. Ο σημερινός του μπαρόκ χαρακτήρας ολοκληρώθηκε τον 17ο αιώνα υπό την εποπτεία του πρίγκιπα αρχιεπίσκοπου Wolf Dietrich von Reithenau και αποτελεί ένα από τα πιο εκφραστικά δείγματα μπαρόκ αρχιτεκτονικής στην κεντρική Ευρώπη. Οι δύο επιβλητικοί πύργοι του, που υψώνονται σε ύψος σχεδόν 79 μέτρων, και η μαρμάρινη πρόσωψη με τις λαμπερές λεπτομέρειες δημιουργούν μια εικόνα μεγαλείου που καθυλώνει κάθε επισκέπτη. Στο εσωτερικό του ναού, οι τεράστιες τοιχογραφίες και τα ζωγραφισμένα σκηνικά της Παλαιάς Διαθήκης εντυπωσιάζουν, ενώ το βαπτιστήριο, όπου βαπτίστηκε ο ίδιος ο Wolfgang Amadeus Mozart, προσδίδει μια ιδιαίτερη πολιτιστική διάσταση στην επίσκεψη. Ακριβώς μπροστά στην πλατεία Domplatz, κάτω από τον ήχο των καμπανών του ναού, κάθε χρόνο, κατά τη διάρκεια της εορταστικής περίοδου, στείνεται μία από τις πιο παραδοσιακές και μαγευτικές χριστουγεννιάτικες αγορές της Ευρώπης. Η Salzburg Christkindlmarkt, με ρίζες που φτάνουν πίσω στον 15ο αιώνα, όταν ο απλός Tandlmarkt έδινε τη θέση του σε μια εορταστική αγορά γεμάτη χειροτεχνίες, γλυκίσματα και τοπικά προϊόντα, η αγορά αυτή διατηρεί ζωντανή την παράδοση των χριστουγεννιάτικων αγορών της Αυστρίας. Τα φωτεινά ξύλινα σπιτάκια, οι μυρωδιές από ζεστό κρασί και κανέλα, τα χειροποίητα στολίδια και οι παραδοσιακές λιχουδιές δημιουργούν μια εμπειρία που μαγεύει ντόπιους και επισκέπτες. Καθημερινά εκδηλώσεις, μουσικές και παραστάσεις συμπληρώνουν την ατμόσφαιρα και οι καμπάνες του ναού προσθέτουν το δικό τους μουσικό υπόβαθρο στις γιορτές. Στην καρδιά του χειμώνα, η πλατεία Domplatz μετατρέπεται σε ένα ζωντανό χριστουγεννιάτικο παραμύθι, όπου οι παραδόσεις του παρελθόντος ζωντανεύουν κάτω από τον φωτισμό των χριστουγεννιάτικων λαμπτήρων και οι επισκέπτες βιώνουν την αυστριακή ατμόσφαιρα με όλες τις αισθήσεις. Περίμενε.
dieser Nahe entlang.